Καλησπέρα, Χριστόφορο. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που επιτέλους τα καταφέραμε. Σε εκτιμώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Έχουμε συναντηθεί σε όλα τα άσχετα μέρη. Ναι, σε ΣΕΑ, σε ΣΕΑ, μπράβο, με τη Ρόπιτε. Σε εστιατόριο. Το Σπηλιόπουλο, σε ένα εστιατόριο έξω από το γήπεδο της ΑΕΚ πριν από αγώνα. Σε όλες τις μεγάλες στιγμές. Ευχαριστώ πολύ που ήρθες. Πώς ξεκίνησες εσύ με την κωμωδία? Ήσουν χρόνια ηθοποιός και κάποια στιγμή έκανες ένα άλμα στο stand-up. Ήτανε, καλά, τι άλμα, τότε δεν ξέραμε τι είναι stand-up. Ήταν όταν πρώτο ξεκινήσαμε, δηλαδή με τη Ρικάκη. Εγώ στο θέατρο ήθελα να δουλεύω, Μαύρος, δεν ήθελα να δουλεύω πουθενά αλλού. Απλώς παίρναν σε διάφορα σύριαλ, εντάξει, πήγαινα γιατί δεν είχα φράγκο να ζήσω. Αλλά στο θέατρο υπάρχει ένα πρόβλημα σοβαρό, έχει σκηνοθέτη. Οπότε είχα την ατυχία να πέσω σε μερικούς πολύ καλούς σκηνοθέτες, αλλά έπεσα σε κάνα δυο γαϊδούρια, οι οποίοι ήθελαν να κάνω κάτι το οποίο δεν μπορούσαν να μου το εξηγήσουν. Δηλαδή, ξέρεις, εσύ τώρα μαγειρεύεις το παιδί μου. Ναι. Να σου πω εγώ, λοιπόν, θέλω να μου κάνεις μια συνταγή, να είναι έτσι, να είναι αλλιώς, να είναι αλλιώτικη, κάντε. Και εσύ να μου λες, γιατί δεν το έχω, για βοήθαμε, πες μου. Σου είπα σε πυργάκι. Παιδί μου, είσαι ηθοποιός, πρέπει να το κάνεις. Τι παραπεί δεν ξέρεις. Οπότε φρίκαρα, είδα μια αγγελία εκεί από τη Ρικάκη που έλεγε, ούτε ξέρω τι πήγα να κάνω εκεί. Απλώς πήγα εκεί, πήγα σε μια αντισιόν. Ιστορικές τότε γέι νύχτες κωμωδίας και πρωτόγνωρο για το ελληνικό κοινό, ας πούμε. Είχε πλάκα. Είχε και κίνητρο. Ναι. Μόνο που πήρε τα ποτά τσάμπα, δηλαδή. Τι να λέμε τώρα. Και πλέον είσαι τώρα στο Τζένι Καρέζι, ναι. Κάθε Τετάρτη. Ναι. Παραστασάρα άκουσα και από φίλους και από φίλους κωμικούς. Ευχαριστώ τους φίλους και τους φίλους κωμικούς. Και Ζαραλίξ TV. Στη χάρη σας σήμερα δεν έβρισκα ένα μπλουζάκι, έψαχνα. Μου τα παίρνουνε. Να διαφημίσω το κανάλι. Τι είναι για σένα το σάντουιτς? Οικοδομή. Ναι, γιατί ως ηθοποιός του θεάτρου που ξεκίνησα, όπως καταλαβαίνεις, έχω κάνει όλες τις δουλειές του ποδαριού. Γιατί αλλιώς δεν έβγαινε, να βγει το νίκη και τέτοια. Οικοδομή δούλεψα. Πρέπει να πήγαινα Δευτέρα γυμνασίου. Καλοκαίρι δηλαδή. Το καλοκαίρι. Παιδική εργασία, εντάξει. Ναι. Σε κάθε αφρικανική χώρα τα παιδάκια δουλεύουμε. Ξεκίνησα με ένα μάστορα να είναι καλά, δεν ξέρω αν ζει. Χτίστης. Κουβάλαγα λάσπη, δεν είναι και τέτοια. Μετά όμως μεγαλώνοντας και μετά το Λύκειο, για ένα-δυο καλοκαίρια ακόμα πριν πάω φαντάρος, δούλεψα σιδεράς. Φοβερή δουλειά. Καλό μερογάματο, αλλά αυτά να πάνε. Και κινδυνεύει συνέχεια να πάθεις κάτι άσχημο. Σάντουιτς. Δηλαδή η οικοδομή είναι σάντουιτς. Έρχεται αυτή η ώρα, ρε παιδί μου, ξέρεις. Που κάθεσαι, ξετυλίγεις. Κατά τις 11, ναι, βγάζεις αυτό το τούμπανο. Έχεις κάποιο αγαπημένο σάντουιτς από τη παιδική ηλικία? Κάτι που συνδυάζεται έτσι με σχολείο, με διακοπές, με καλοκαίρια, κάτι από τα παλιά, ρε παιδί μου? Όχι, από την οικοδομή έχω. Γιατί η μάνα μου είχε άλλο στυλ. Δηλαδή οι εκδρομές οι παιδικές είχαν και φτέδες, βραστό αυγό. Ναι, τα καλύτερα. Είχε αυτό το αλουμινόχαρτο. Γραβιέρα που είχε ζεσταθεί λίγο και είχε υδρώσει και ήταν έτσι. Ναι, ντοματούλες. Δεν είχε δηλαδή σάντουιτς. Δεν είχαμε αυτή τη λογική. Οπότε το σάντουιτς για μένα ήταν κυρίως στην οικοδομή. Και τώρα που το λες. Και στο στρατό. Στο στρατό λοιπόν, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ να περιποιούμε κόσμο, να κάνω μεζέδες. Δηλαδή, θα ήθελα πάρα πολύ να είμαι καφετζής. Πολύ. Δεν μπορείς να φανταστείς πόσο πολύ θα ήθελα να είμαι καφετζής. Να την κάνω για αυτή τη δουλειά, δηλαδή πριν σταματήσω να δουλεύω. Θα ερχόμουν εγώ πάντως να ξέρεις. Αλλά ξέρεις, όχι μόνο καφέ. Μεζεδάκια. Μεζέ, όχι. Κουζάκι, τσιμπουράκι και πιατάκια. Αλλά πραγματικά μεζέ, όχι ετοιματζίδικα. Ήμουνα λοιπόν στην αρχή αλλοφαντάρος, αεροπορία, σκυλοπατήρης, ο πιο φτωχός όλων, και ήταν ένας τύπος άθλιος. Τώρα θα δει το βίντεο. Εντάξει, αλλά κάνε μπάνιο τώρα, ελπίζω πια να κάνεις μπάνιο. Αυτός είχε την καντίνα. Αποφάσισε να μου τη δώσει εμένα όταν απολύθηκε. Και μπαίνω λοιπόν στην καντίνα μέσα και είχε μια καντίνα άθλια, ποτέ δεν είχε περιποιηθεί. Έκανε ένα σάντουιτς αυτό το τετράγωνο τόστ. Το τετράγωνο ψωμί, ένα τυρί ζαμπόν, τίποτα άλλο. Έφτιαχνε ένα φραπέ σε ένα άθλιο πλαστικό ποτήρι. Τι να σου πω, ένα χάλι μαύρο. Μου αφήνει και ένα ταμείο σε δραχμές τότε, ξέρω εγώ, 2-3 χιλιάρικα. Επειδή εκεί είναι πτέρυγα μάχης, δηλαδή οι πτάμενοι που πάνε για να χαιτήσει στο Αιγαίο, μένουν εκεί. Είναι εκεί η βάση. Μένουν με την οικογένειά τους. Έχει πολυκατοικίες και έχει σούπερ μάρκετ. Ναι. Όπου οι τιμές στο σούπερ μάρκετ ήταν να κλάψεις. Ήταν όλα τσάμπα. Ναι. Λοιπόν, στράτος. Πάω λοιπόν πρώτη μέρα, πάω στο σούπερ μάρκετ και παίρνω χρωματιστά καλαμάκια. Καπάκι για το φραπέ. Αντί τα τετράγωνα τα ψωμάκια πήρα τα μακρόστενα. Πήρα μαγιονέζα. Πήρα καπνιστά. Πήρα μαρουλάκι. Πήρα αυτό. Πήρα χαρτοπετσέτες. Πήρα πώς το λένε, κουλουράκι για τον καφέ. Δεν το ξεχάσω ποτέ. Έβγαζα λεφτά. Ναι. Κανονικά έβγαλα λεφτά. Τα κρύβινα όλα, ξέρω εγώ, μια δραχμή. Ας πούμε κάτι. Αλλά δεν ξεχάσω ποτέ πρώτη μέρα. Πήγα στο διοικητή μου τον καφέ το πρωί και του πάω πιατάκι, χαρτοπετσετούλα, διπλωμένη, τρίγωνο, αυτό, γαλατάκι. Κουλουράκι. Ναι, κουλουράκι και βγαίνω. Μου λέει, έλα εδώ παιδί μου. Εγώ, τι είναι αυτά. Του λέω, καφέ σας. Λέει, ποιος τον έκανε έτσι. Του λέω, εγώ. Πώς έτσι. Του λέω, έτσι το κάνει και η μάνα μου. Λέω, εμείς με τον καφέ, ένα κουλουράκι, ένα κάτι. Μου λέει, σου λείπει κάτι.
στην καντίνα. Μια κουζίνα του λέω αν είχα. Και μου πήρε κουζίνα. Πήρε κουζίνα, Εκεί απογειώθηκε το πράγμα. Τα Σαββατοκύριακα είχαμε ρέστοραν. Έκανα γύραξες από όλους, έλεγα παιδιά, φέρετε 2 εκατοστάρικα, έβγαζα τυποκατάλογο. Και τους είχα 2 μέρες, μπριζολάρες, μπύρες, κρασιά, σαλατάρες, τυριά. Μεγάλη στιγμή. Μισελενάτη καντίνα. Αυτή είναι η σχέση μου με το σπορ. Αν η παράσταση, και εγώ υπάλληλος είμαι, η παράσταση στο Τζενικάρι, αν ήταν σάντουιτς, τι υλικά θα είχε μέσα? Σουρεαλιστική ερώτηση. Και λέει, όχι, καλά κάνεις. Αν πάρουμε την αρνητική πλευρά που την πιάνουμε στην παράσταση, που είναι ο τύπος, ρε παιδί μου, που γίνεται μακελιό, και αντί να τρέξει να βοηθήσει, ρε φίλε, βάλει ένα χέρι σου, λέει, ρε φίλε, και εγώ υπαλλήλος είμαι. Βόηθα, ρε μαλάκα. Εκεί σου λέει αυτό το κακόμοιρο, τι να σου πω, θα είχε κάτι λιγμένες ελιές, θα είχε μέσα κάτι ντομάτες θερμοκηπίου άθλιες που τις έχουν με φλογοβόλα να γίνουν κόκκινες. Τι να σου πω τώρα, ρε. Φαντάσου, κάτι τυριά που τέλος πάντων το δίνει στο σκυλί σου και το μυρίζει 3 λεπτά και φεύγει. Έχει και την καλή πλευρά όμως. Ναι, γιατί έτσι κλείνει η παράσταση. Η παράσταση κλείνει με 3 παραδείγματα υπαλλήλων που έχουν γράψει ιστορία κάνοντας κάποιες μικρές, όχι ηρωικές πράξεις, αλλά σημαντικές που έγραψαν και έμειναν. Η Ρόζα Πάρξ, ο Σνόντεν, που είναι ζει, και ο Αύγουστος Λάντμαν. Εντάξει, μην σποϊλάρουμε πολλά, να έρθουν να τη δουν. Όχι, δεν είναι, και να σποϊλάρεις δεν είναι. Είναι αυτός ο γνωστός υπάλληλος που όλοι χαιρετάνε ναζιστικά, που είναι και πια η συζήτηση τώρα των ημερών, και αυτός κάθεται έτσι. Είναι δεκάδες, εκατοντάδες άνθρωποι, υπάλληλοι σε ένα εργοστάσιο και αυτός. Θα έχει κάθε φορά τα ίδια υλικά ή έχει λίγο διαφορετικά? Γιατί έμαθα ότι κάπως. Παίζει πολύ. Ζωντανεύει κάθε φορά από την αρχή και κάποια κομμάτια δεν είναι ακριβώς ίδια. Όχι, δεν είναι καθόλου ίδια. Γιατί είναι μια παράσταση που έχει πάρα πολλές ερωτήσεις. Ποιοι δουλεύουν, ποιοι είναι άνεργοι. Ποιοι βγάζουν πάνω από τόσα, ποιοι βγάζουν κάτω από τόσα. Ποιοι δουλεύουν 7 μέρες, ποιοι δουλεύουν 5 μέρες. Ποιος εδώ θέλει να σκοτώσει το αφεντικό του? Η αγαπημένη μου ερώτηση. Έχει τέτοια. Οπότε ποτέ δεν ξέρεις τι θα σου έρθει πίσω. Ας πούμε, ήταν μια κοπέλα στη Θεσσαλονίκη η οποία μου είπε ότι απολύθηκε πρόσφατα. Λέω, πού δούλευες? Μου λέει, σε ξηροκαρπάδικο. Λέω, και τι έκανες και σε διώξανε? Λέει, μάλλον δεν έβαζα σωστά τη θερμοκρασία όταν έψινα τους καρπούς. Και λίγο βγαίναν μαύροι. Και της λέω, στεναχωρήθηκες? Μου λέει, ναι. Λέω, κακό στεναχωρήθηκες. Έπρεπε να στεναχωρηθεί ο αφεντικός που δεν είχε επιχειρηματικό δαιμόνιο και δεν ήταν σβέλτος, να αλλάξει την ταμπέλα και να πει πολλούνται κάρβουνα μικρά. Δεν φταίς εσύ, της λέω. Εσύ του δώσεις μια νέα προοπτική στο εμπόριο. Αυτός δεν κατάλαβε, μαλάκας. Έχει τέτοια. Το τέλος της παράστασης πάντως, το σάντουιτς, θα ήταν το απλό σάντουιτς. Φέτα, ντοματούλα, λάδι ρίγανη, ίσως καμιά πιπεριά και λίτσα, αλλά αυτό το μαμαδίστικο. Αυτό, ρε παιδί μου, που τα υλικά είναι το τίποτα και είναι το πιο νόστιμο πράγμα που μπορεί να φας εκείνη την ώρα. Ναι, γιατί είναι με αγάπη, ξέρεις. Είναι αυτό το πολύ περιποιημένο. Θέλω να σταθούμε στην ιστορική σου εμφάνιση στο επεισόδιο των Απαράδεκτων με την κατάληψη. Α, ναι. Είναι το Kings of Metal των Manowar το καλύτερο τραγούδι στην ιστορία, αυτό που χορεύεις όταν ξεκινάει? Εντάξει, εμένα δεν μου αρέσει γενικά η έκφραση το καλύτερο. Ναι. Σίγουρα είναι στα καλύτερα, ναι. Δεν μπορώ να πω 5-10, αλλά ναι. Ωραία, χαίρομαι γι' αυτό. Είναι, ναι. Λοιπόν, μιλήσαμε και στο τηλέφωνο πριν έρθεις, μου είπες τι σ' αρέσει, τι δεν σ' αρέσει. Οπότε θα σου φτιάξω μια σαντουιτσάρα με τα καλύτερα, ελπίζω, υλικά. Όχι τα καλύτερα γιατί δεν σ' αρέσει η έκφραση. Ό,τι καλύτερο μπορούσα να κάνω. Για να σε δω. Στον Χριστόφορο θα φτιάξω ένα πιο εκλεπτισμένο σάντουιτς. Δεν του αρέσουν πολύ τα αλλαντικά, δεν του αρέσουν πολύ τα επεξεργασμένα κρέατα. Οπότε θα του φτιάξω κάτι σαν μπέργκερ που έχει τις ρίζες του στην Ασία. Μέντσι κάτσου είναι ένα μπιφτέκι που φτιάχνουν στην Ιαπωνία. Είναι κάπως παναρισμένο. Μπαίνει σε ένα ωραίο αφράτο ψωμάκι. Ξεκινάω με το μείγμα το κιμά. Παρόλο που στην Ιαπωνία το φτιάχνουν με μισό-μισό, χοιρινό και μοσχαρίσιο κιμά, εγώ θα παίξω μόνο με μοσχάρι γιατί θέλω να είναι λίγο πιο ζουμερό στο εσωτερικό του. Ξεκινάω να βάζω τα υλικά. Λίγη σόγια. Αγαπημένα μπαχαρικά ήλιος, ανάμεικτο πιπέρι σε μήλο, λίγη πάπρικα, ξερό κρεμμύδι, ένα αυγουλάκι και ένα υλικό που ναι μεν το έχουμε στην κουζίνα μας αλλά δεν έχουμε συνηθίσει να το βάζουμε μέσα στα μπιφτέκια, που είναι το λάχανο ψιλοκομμένο. Και καλό ανακάτεμα. Και θα πλάσω μερικά μικρά μακρόστενα μπιφτεκάκια. Η βασική διαφορά του μέντσι κάτσο από τα δικά μας έτσι μπιφτέκια μπέργκερ είναι πρώτον το λάχανο και δεύτερον ότι πανάρεται. Οπότε πάω να φτιάξω ένα χυλό μέσα στο οποίο θα βουτήξω τα μπιφτέκια και μετά κρούστα από πάνκο και από κάτκο. Ένα αυγό
λίγο νερό και αλευράκι. Ρίχνω και λίγο αλατάκι. Όλα έτοιμα, ανοίγω κάδο air fryer της Philips και τα φτιάχνω. Χαλαρό μπιφτεκάκι. Βουτάμε στο χυλό. Βουτάμε στο πάνκο. Και στον κάδο του air fryer. Πριν ξεκινήσω να τα ψήνω, θα τα ψεκάσω με λίγο ελαιόλαδο μολόν λαβέ. Είναι ένα εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο από τη Λακωνία. Και πριν κάνετε το προφανές λογοπαίγνιο, να σας πω ότι το είχε πει το 2014 ο Μαθιουδάκης, όταν είχαμε επισκεφτεί τα γραφεία τους και λίγο πριν μπούμε μέσα μου λέει «Σου δίνω 8 ευρώ για να τους πεις γιατί δεν το ονομάσατε μολόν λαβέ». Θα το βρείτε και στις κλασικές συσκευασίες, μικρό, μεσαίο, μεγάλο και φυσικά σε σπρέι που βοηθάει πάρα πολύ για να ελέγχεις την ποσότητα. Κουμπώνω τον κάδο με φοβερή κουμποτική ικανοποίηση μέσα στο Air Fryer HD9285 της Philips. Είναι ένα από τα αγαπημένα μου μηχανήματα των τελευταίων ετών, σας έχω ξαναμιλήσει γι' αυτό. Μαγειρεύει με την τεχνολογία Rapid Air, κυκλώνει το φαγητό με ζεστό αέρα, ξεκινάει να μαγειρεύει από το πρώτο δευτερόλεπτο, έχει από κάτω τις γρίλιες που πέφτουν τα λίπη, μαγειρεύει πιο υγιεινά, πιο γρήγορα, πιο οικονομικά. Είναι από τα μηχανήματα που λατρεύω. Διαλέγουμε το κρέας και ξεκινάμε το μαγείρεμα. Έβγαλε χρόνο 19 λεπτά, θα το παρακολουθώ γιατί θα χρειαστούν και γύρισμα μια φορά. Οπότε είμαστε σε επικοινωνία, τα λέμε, να πάμε για κάνα καφέ. Μέχρι να γίνουν τα menchikatsu ετοιμάζω μια πολύ γρήγορη λάχανο σαλάτα, πολύ ψιλοκομμένο κόκκινο λάχανο. Λίγο σκορδάκι ήλιος προφανώς. Καπνιστή πάπρικα. Ελαιόλαδο μολόν λαβέ. Και χαλαρό ανακάτεμα. Θα φτιάξω και μια γρήγορη σος βασισμένη στη μαγιονάτα. Είναι μια αγαπημένη σάλτσα από την Καλαμάτα Παπαδημητρίου. Μια σάλτσα μαγιονέζας με ταχίνι, χωρίς αυγά, χωρίς γλουτένι. Πάρα πολύ νόστιμη. Από την αγαπημένη Καλαμάτα Παπαδημητρίου, προφανώς λευκή κρέμα βαλσαμικού με λεμόνι και πορτοκάλι. Λίγο λεμονάκι. Και αλατάκι με λίγο μπούκοβο. Πάρα πολύ καλό ανακάτεμα. Είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένος από τη σως. Πιθανότατα έχει έρθει η ώρα να γυρίσω τα μπιφτεκάκια. Ναι, αυτό ακριβώς. Είναι όσο ωραία φαίνονται. Τα τουμπάρω και συνεχίζω το μαγείρεμα. Ψεκάζω με λίγο ακόμα μολόν λαβέ και συνεχίζω το μαγείρεμα. Τα μπιφτεκάκια, τα menchikatsu είναι έτοιμα, αλλά πριν τελειώσουν θα τους βάλω από πάνω λίγες φέτες μοτσαρέλας για να λιώσουν. Και πίσω στο air fryer για ένα λεπτάκι. Είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένος. Όλα είναι όπως πρέπει. Τα βγάζω ένα-ένα σε ένα πιατάκι. Εδώ. Πόσο θα αντέξει, δεν άντεξε πολύ. Ήρθε η αγαπημένη μου στιγμή της συναρμολόγησης. Προφανώς το ψωμάκι θα είναι Chris Selection The Sando. Είναι ένα φοβερό ψωμάκι, αφράτο και μπαμπακένιο, εμπνευσμένο από την ιαπωνική παράδοση των σάντουιτς Sando. Πάρα πολύ ωραίες αέρινες και χοντρές φέτες, είναι ζυμωμένο με βούτυρο και γάλα, είναι πάρα πολύ νόστιμο από μόνο του. Δεν είναι για το στιέρα να το βάλεις, να το πατήσεις να γίνει τόσο, πρέπει να το απολαύσεις έτσι. Αν θέλεις το περνάς από ένα τηγανάκι με λίγο βουτυράκι ίσα ίσα να πάρει χρώμα ή τρώγεται πάρα πολύ ωραία και έτσι. Μία κουταλιά σως στη βάση. Τοποθέτηση μπιφτεκίου. Πιο δίπλα μπαίνει αυτό.
λίγο κόκκινο λάχανο. Λίγο ζουμάκι από πάνω. Και καπάκωμα. Προσεκτικό κόψιμο στη μέση κατά μήκος, όπως συνήθως σερβίρουν τα σάντο. Είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένος. Ταξίδεψα λίγο προς Ασία, προς Ιαπωνία συγκεκριμένα, γιατί συζητήσαμε... Δεν έχω φάει τίποτα Ιαπωνέζικο. Έχω πιει ουίσκι Ιαπωνέζικο. Πάμε. Ναι, Ωραία. αποκάλυψη. Αποκάλυψη. Κάτσε, πρώτα το βλέπουμε. Εγώ με το μάτι τρώω. Ναι. Μετά να το μυρίσω. Ωραία. Αλλιώς δεν μπορώ να φάω. Μπιφτεκάρα έχεις κάνει εδώ. Τι έχεις βάλει κόκκινο λάχανο. Κόκκινο λάχανο, έτσι μια σαλτσούλα. Μπράβο ωραία. που βάζεις κόκκινο λάχανο. Πολλοί κόσμος δεν το χτυπάει το κόκκινο λάχανο και αρέσει δεν πάρα ξέρει τι πολύ. χάνει. Έχεις κορδάκι, Μπράβο, ρε μας τώρα. Τίποτα χωρίς κόρδο δεν αξίζει ως φαγητό. Στο λάχανο το έβαλα. Μα το λάχανο χωρίς κόρδο είναι η απέδα. Ακριβώς. Το στύψες λίγο. Ναι. Σ' αγαπάω. Ούτε αυτό το ξέρουνε. Και βάζουνε, και πρόσεξε, βάζουνε μέσα στο μπιφτέκι τριμμένο λάχανο. Είναι πολύ αγαπημένη του συνταγή. Α, το κάνουν έτσι οι Ιαπωνέζοι. Μπράβο. Έχει ψιλοκομμένο λάχανο μέσα στο κιμά. Χριστόφορο, ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες και που βρήκες έτσι χρόνο. Να σε καλά. Τα καλύτερα σου εύχομαι. Ευχαριστώ και εσύ. Κάθε Τετάρτη και εγώ υπάλληλος είμαι στο Τζένι Καρέζη Και εγώ υπάλληλος είμαι εκεί που βγαίνεις στην κάρτα. και Ζαραλίξ TV. Και ξεκινάμε και περιοδία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή τη δουλειά που κάνεις έτσι γενικά και για την κομμωδία και για τον κόσμο. Είναι υποχρέωση του χώρου μας να είμαστε υποστηρικτικοί προς τους ανθρώπους που περνάνε δύσκολα. Είμαστε νούμερο 2 στον πλανήτη σε κατάσταση. Στην Ευρώπη νούμερο 1. Όποιος είναι κωμικός, άντρας, γυναίκα, οτιδήποτε, Να κάνει. πρέπει να έχει λίγο στο νου του ότι η δουλειά μας έχει γίνει πολύ σημαντική και γι' αυτό το λόγο. Εκτός από τις Τετάρτες στην Αθήνα, κάνεις και tour συνέχεια. Έχω τώρα το Φεβρουάριο ξεκινάμε. Πρώτη εβδομάδα 6, 7, 8 Κρήτη. Ωραία. Χανιά, Ρέθυμνο, Ηράκλειο. Και μετά την επόμενη εβδομάδα Θεσσαλονίκη. Καλά, Θεσσαλονίκη πάμε μια φορά το μήνα. Την επόμενη των ερωτευμένων, των χωρισμένων δηλαδή, Κοζάνη. Και μετά των απογοητευμένων, το Λεμαΐδα. Κυριακή. Ωραία. Καλή επιτυχία σε όλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ Να που σε ήρθες καλά, και ρε. πάλι. Καλά σάντουιτς.